Αν ο σκύλος σας αρχίζει να κουτσένει ή ο γάτος σας αρχίζει να κρατάει το πόδι του ψηλά, το ζήτημα μπορεί να είναι τόσο ασήμαντο όσο ένα μικρό αγκάθι στην πατούσα του ή τόσο σημαντικό όσο ένας σοβαρός τραυματισμός. Τα αίτια που μπορεί να προκαλέσουν χολότητα στους σκύλους και τις γάτες είναι πολλά και για να διαπιστωθεί ποια είναι η ακριβής αιτία, ακολουθείται μια συγκεκριμένη διαδικασία. Αρχικά, γίνεται λήψη ενός πλήρους ιστορικού, η ηλικία του κατοικιδίου σας, αν το πρόβλημα ξεκίνησε απότομα ή είχε σταδιακή εμφάνιση, το αν προηγήθηκε κάποιος τραυματισμός, το πόσο σοβαρή είναι η χολότητα του ζώου και το αν εμπλέκονται περισσότερα του ενός άκρα. Όλα λαμβάνονται υπόψη για τη διάγνωση της αιτίας του προβλήματος. Στη συνέχεια γίνεται μια πλήρης κλινική εξέταση του ζώου. Ξεκινάμε παρατηρώντας το πώς στέκεται και πώς βαδίζει. Στη συνέχεια γίνεται ψηλάφιση των οστών, των αρθρώσεων και των μειών για τον εντοπισμό ανομαλιών όπως διογκώσεων, πόνου, κρυγμού, μειωμένου εύρους κίνησης, περιοχές ατροφίας των μειών και άλλα. Ιδιαίτερα στους γάτους παρατηρούμε αν υπάρχουν σημάδια από δαγκώματα. Αν και το ιστορικό και η κλινική εξέταση είναι πολύ σημαντικά, ωστόσο για την τελική διάγνωση της αιτίας της χολότητας συνήθως απαιτούνται εξειδικευμένες εξετάσεις όπως ακτινογραφίες, υπερηχογραφήματα, βιοψία, ανάλυση αίματος, συλλογή και εξέταση αρθρικού υγρού, ακόμα και αξονική ή μαγνητική τομογραφία. Η θεραπεία για τη χολότητα του σκύλου ή του γάτου σας θα εξαρτηθεί από την αιτία που προκάλεσε το πρόβλημα. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντική η σωστή διάγνωση. Η θεραπευτική αντιμετώπιση μπορεί να είναι από πολύ απλή, όπως να περιορίζονται οι κινήσεις του για λίγες μέρες με σωστή ανάπαυση, μέχρι πολύπλοκη, απαιτώντας χειρουργική επέμβαση, περαιτέρω εξετάσεις και μακρύ χρόνο ανάρρωσης και αποθεραπείας. Αν το ζώο σας κουτσένει γιατί έχει κάτι συνωθεί στην πατούσα του ή ανάμεσα στα δάχτυλα, όπως αγκάθια, κομμάτια νιού, άγανα, αυτά πρέπει να αφαιρούνται άμεσα, πιθανώς με μια μικρή χειρουργική επέμβαση, εφόσον το ξενοσώμα έχει μπει σε βάθος. Συνήθως χρειάζεται τοπική χορήγηση αντιβιωτικών ή και χορήγηση αντιβιωτικών από το στόμα, καθώς και χορήγηση μη στεροειδών αντιφλεγμονωδών φαρμάκων. Αν η χολότητα οφείλεται σε κάποια θλάση ή διάστρεμα, ο περιορισμός της άσκησης ή η πλήρης ανάπαυση για μερικές μέρες μπορεί να αρκούν. Πιθανόν όμως να χρειαστεί και χορήγηση αντιφλεγμονωδών και αναλγητικών για κάποιες μέρες και παρακολούθηση του ζώου για να διαπιστωθεί αν η χολότητα βελτιώνεται. Αν δεν υποχωρήσει, θα πρέπει να γίνουν περαιτέρω εξετάσεις και διερεύνηση του περιστατικού για διαπίστωση τυχόν άλλων προβλημάτων, όπως καρδιοκάταγμα, εξάρτημα κλπ. Σε περίπτωση που το ζώο σας πάθει κάταγμα, στις περισσότερες περιπτώσεις θα χρειαστεί χειρουργία. Ωστόσο, με τη σωστή και έγκαιρη αντιμετώπιση, τα περισσότερα κατάγματα σε σκύλους και γάτες εκπληρώνονται καλά και τα ζώα στην πλειοψηφία τους αναζητούν σε κάποιο χρονικό διάστημα τη φυσιολογική κινητικότητα των άκρων τους και έχουν μια φυσιολογική ζωή. Αν το ζώο σας πάσχει από οστεοαρθρίτιδα, συνήθως απαιτείται συνεχής χορήγηση φαρμακευτικών ουσιών όπως μη στεροειδών αντιφλεγμονωδών φαρμάκων που σκοπό έχουν τη μείωση της φλεγμονής και του πόνου. Λόγω του ότι τα φάρμακα αυτά χορηγούνται για μεγάλο χρονικό διάστημα και αρκετές φορές σε ηλικιωμένα ζώα, πρέπει τακτικά να γίνεται αιματολογικός έλεγχος για να διαπιστωθεί αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στην νεφρική ή υπατική λειτουργία τους. Επίσης, εκτός από τα φάρμακα, μπορεί να χορηγηθεί ειδική φαρμακευτική τροφή ή διατροφικά συμπληρώματα που περιλαμβάνουν γλυκοζαμίνη, χονδροειδίνη, ω3 λιπαρά και άλλα. Αν ο σκύλος ή ο γάτος σας είναι παχύσαρκος, είναι σημαντικό το ζώο σας να χάσει βάρος, καθώς το υπερβολικό βάρος προκαλεί πρόσθετη επιβάρυνση στις αρθρώσεις. Τέλος, αν το ζώο σας διαγνωστεί με καρκίνο των οστών, όπως το οστεοσάρκωμα, αναγκαστικά πρέπει να γίνει πιο επιθετική θεραπεία, που περιλαμβάνει τον ακροτηριασμό του προσβεβλημένου άκρου και στη συνέχεια χημειοθεραπεία ή, αρκετά πιο σπάνια, μπορούν να εφαρμοστούν άλλες πιο προχωρημένες τεχνικές, αν υπάρχουν όμως συγκεκριμένες προϋποθέσεις.